Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε για άλλη μια φορά στο ναό μας, τον Ιερό Ναό Αγίας Τριάδος Οδού Φιλελλήνων, και όπως είναι και πιο γνωστή ή ως γνωστή Ρωσική Εκκλησία, τους λόγους τους ξέρουμε, ή όπως είναι και αρχαιολογικός και ιστορικός γνωστή Σωτήρα Λυκοδήμου ή Παναγιά Σώτηρα Λυκοδήμου. Στο κέντρο της Αθήνας, εκεί που η οδός Φιλελλήνων συναντά τη Λεωφόρο Αμαλίας, δεσπόζει ο ναός της Παναγιάς της Σωτήρας του Λυκοδήμου ή, όπως είναι ευρέως γνωστός, ο ρωσικός ναός της Αγίας Τριάδος. Περιστοιχισμένος από μεγάλα οικοδομήματα, ο ναός δεν έχει χάσει τίποτα από την έγκλη του, χάρη στο μέγεθός του, την αρχιτεκτονική του, αλλά και τους θρύλους που τον συνοδεύουν. Πέρα από το να κάνουμε κάποιους εσπερινούς μία φορά το μήνα κάτω στις λεγόμενες κατακόμβες, στα ρωμαϊκά λουτρά, μία φορά το μήνα που έχει βγει το πρόγραμμα, ταυτόχρονα να κάνουμε και κάποιες διαλέξεις γνωριμίας των περισσότερων Αθηναίων, των περισσότερων συμπολιτών μας, περί της ιστορίας του ναού. Οι θρύλοι σχετίζονται με την κατακόμβη που βρίσκεται κάτω από το ναό, με τα σκαλοπάτια της να τερματίζουν στην είσοδο ενός δικτύου στοών που διακτηνίζονται με κέντρο τα έγκατα της πλατείας Συντάγματος. Ακολουθώντας τις κατακόμβες της Αγίας Τριάδος, θα συναντήσει κανείς ίχνη και λείψανα της αρχαίας ιστορίας της πόλης των Αθηνών, αλλά και χώρους που χρησιμεύαν ως οστεοφυλάκιο. Καλησπέρα σας. Πάμε να κάνουμε τον εσπερινό μας κάτω στα ρωμαϊκά λουτρά. Τους αιώνας των αιώνων. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε ένα αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο, Κύριο Θεός μου μεγαλύτερη σπόδα. Εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια εν εδείς αναβαλόμενος πόσο σημάτιο. Εκτείνω τον ουρανό ως ιδέινο στεγάζω εν είδαση και υπερού αυτού. Ότι θείς νεύθυνε επίβασιν αυτού, ο περιπατών επιτερίων ανέμων. Ο ποιόν τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ως τιμία μας ενώπιον σου, επαρσιτών κύρων μου, Έχουμε τη χαρά να έχουμε όλους εσάς μαζί μας με αφορμή τους εσπερινούς της κατακόμβες που κάνουμε, μιας και το 2025 πρώτο Θεός θα εορτάσουμε τα 1000 χρόνια του ναού. Ακριβής ημερομηνία δεν υπάρχει, ακριβής χρονολογία μάλλον της κτήσεως του ναού τοποθετείται πρώτο 1031, το πρώτο τέταρτο, αλλά και με το μακαριότατο και με την υπηρεσία της πόλης των Αθηνών της αρχαιολογικής εφορίας. Είπαμε να γιορτάσουμε το 2025 όσο ακόμα προλαβαίνουμε. Άρα λοιπόν να υποδεχτούμε τον κύριο Ελευθέριο Σκιαβά να μάθουμε λίγο περισσότερο από την ιστορία του ναού μας. Παρόντες και παρούσες, μια παρουσία δηλαδή και το ενδιαφέρον το πραγματικό για την πόλη μας και τα μνημεία της. Και θα ήθελα στο πρόσωπό σας, σεβαστέ πατέρα, να αναγνωρίσω ένα νέο κλίμα στην εκκλησία μας, να αναγνωρίσω τις προσπάθειές σας και ακόμη περισσότερο τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζεστε τα μνημεία της πόλης μας. Έχουμε την ευκαιρία να πούμε και άλλα. Είπα προηγουμένως ότι χαίρομαι που σας βλέπω όλους εδώ, γιατί δείχνει ότι κάποιοι άνθρωποι αγαπούν πραγματικά την πόλη και αγαπούν τα μνημεία της. Μνημεία τα οποία έχουν βεβαίως πολλές ιστορίες να μας αφηγηθούν. Αληθινές ιστορίες από την θαυμάσια διαδρομή στον χρόνο και όχι ιστορίες μυστηρίου, όπως συνήθως ακούμε. Διευκρινίζουν βέβαια ευθύς εξ αρχής ότι μόνο θυμηδία μας προκαλούν τα περίεργα αυτά και ολοένα αυξανόμενα δημοσιεύματα και εκδόσεις περί κάποιας μυστικής, λέει, Αθήνας. Περίεργα πράγματα με περίεργα τούνελ, με μυστηριώδια μήνυματα, κρυμμένες δημόσιες άγρες, νεράγες, δεν ξέρω τι άλλο θα μπορούν να πούνε, κέντρα δύναμης και ανεξήγητα φαινόμενα. Ας τα λέω, δηλαδή, και πούμε, αρχίσουμε αυτή την αφήγηση και θα τελειώσουμε. Τι βγαίνει. Και μάλιστα σε δεκάδες εκδόσεις αυτά τα περίεργα δημοσιεύματα. Απλά και σε αυτή την περίπτωση το ευπόλυτο όνομα Αθήνα χρησιμοποιείται με σκοπό
είτε τον εύκολο εντυπωσιασμό, είτε τη φθηνή δεκαολογία. Στο θρησκευτικό μνημείο που βρισκόμαστε σήμερα, τίποτε το μυστηριώδες, το υπερφυσικό υπάρχει. Το μόνο υπερφυσικό είναι η θρησκευτική δύναμη που αποπνέει από την αγάπη όσων τον υπηρέτησαν μέσα σε αυτό το μακρύ χρονικό διάστημα. Αγάπη, η οποία εκφραζόταν και για μένα είναι ιδιαίτερη χαρά σήμερα με τις χριστουγεννιάτικες λειτουργίες. Διότι στα τέλη του 14ου αιώνα η Εκκλησία που κάλυπτε τις ανάγκες της ευρύτερης περιοχής για τα Χριστούγεννα ήταν εδώ. Αυτή είναι η Εκκλησία. Και γινόντουσαν πάνω στον τύπο δημοσιεύματα τα οποία περιγράφουν πώς ο κόσμος, πώς οι Αθηναίοι και οι Αθηναίες ζούσαν τα Χριστούγεννα μέσα σε αυτό το υπέροχο περιβάλλον. Έλεγα λοιπόν ότι εδώ δεν υπάρχει κάτι το φυσικό, γιατί κατά τη γη υπάρχει πράγματι ένας ολόκληρος κόσμος. Είναι τα μολυνάρια άλλων εποχών που μας καλούν να τα γνωρίσουμε. Είναι ο υπέροχος κόσμος της αθηναϊκής ιστορίας που μας καλεί να τον γνωρίσουμε και να τον αγαπήσουμε. Είναι το πάθος και η πίστη των συγκεκριμένων ανθρώπων που τα διέσωσαν και φρόντισαν να μας τα παραδώσουν για να μπορούμε σήμερα να τα απολαμβάνουμε. Γι' αυτό το πραγματικό κόσμο λοιπόν θα μιλήσουμε σήμερα, ανασκαλέγοντας το παρελθόν του καμαρωτού ναού που μας φιλοξενεί. Εξάλλου πέρασαν περίπου 10 αιώνες από τότε που ενδιαφέρθηκε, ακούσαμε την εορταστή η χιλιετία για τις ανάγκες ενός γυναικείου μοναστηριού, το οποίο αργότερα μετεβλήθησε ανδρικό μοναστήρι. Όταν κυριαρχούσαν οι Φράγκοι, κατέλαβαν τον ναό οι Λατίνοι, ενώ ένας σεισμός του 1701 τον έπαιξε κέρια και στα χρόνια της ηγεσίας, τουρκικές οδύνες απόκαμαν τον Τρούλο και την βορειοανατολική πλευρά της Παναγίας της Σώτηρας του Νικοδήμου, του Ρωσικού Ναού της Αγίας Τριάδας, όπως το γνωρίσαμε οι νεότεροι. Ο καθηγητής Μπούρας έχει κάνει μια μονογραφία για ό,τι επιθυμεί να έχει περισσότερες άρτιες και σοβαρές πληροφορίες για τη διαδρομή του. Το ναό λοιπόν που σας προανέφερα αυτό προτιμούσε στα τέλη του 19ου αιώνα, πολλοί παλαιοί Αθηναίοι για να απολαμβάνουν τις κατανυστικές χριστουγεννιάτικες λειτουργίες και την μεγαλοπρέπεια των θρησκευτικών τελετών. Θυμώνται λοιπόν αυτό το μνημείο να σκοτήσουν ολίγες πτυχές από την ιστορία, όπως το πραγματικό χρόνο παραγωγήσεως και του λόγους στη Ρωσία από τον πρωταγωνιστή της αποκαταστάσεως του Αρχιμανδρίτη Αντωνίνο Κακούστη 1817-1894. Ως προς τον χρόνο παραγωγήσεως δια νόμου εκ μέρους του ελληνικού κράτους, όλες οι πηγές λανθασμένα αναφέρουν το έτος 1847. Στην πραγματικότητα, ο ναός παρεκολύθη 14 χρόνια αργότερα, το 1861, με βασιλικό διάταγμα βεβαίως δημοσιευμένο στην εφημερίδα της κυβερνήσεως. Γιατί υπάρχει αυτή η διαφορά, άλλη 1847, άλλη 1861, διότι υπήρχε πλούσιο πολιτικό παρασκήνιο και στο οποίο θα αναφερθούμε. Μόνο γιατί πρέπει να πούμε βέβαια ότι ο Τσάρλος ο Νικόλαος ο πρώτος ενδιαφέρονταν ιδιαίτερα για να στηρίξει το νεοσύστατο ομόλογο ελληνικό κράτος, ενώ μόνο για την ενίσχυση του κλείου το 1833 διέθεσε 100.000 δολάρια. Οι Ρώσοι για τις λειτουργίες χρησιμοποίησαν την Παναγία του Κοντάκη, η μεταμόρφωση του Σωτήρου στην Εκκλησία μας, στην πλάκα. Το ενδιαφέρον της ρωσικής πρεσβείας όμως εστράφει από το 1834 ήδη στην Σώτηρα του Νικοδήμου, όπως πλέον αποκαλούσε ο λαός, μάλλον του Νικοδήμου, όπως πλέον αποκαλούσε ο λαός της Σώτηρα του Νικοδήμου, η οποία ετοιμάτωσε το όνομα της μεταμορφώσεως του Σωτήρους και ανήκει στην διαρρεγμένη μονή της Κεσαριανής. Σημειωτέω ότι ως μονή έχει συντηρητιστεί στους αρχικούς καταλόγους όταν οι βαβαροί τεχνοκράτες σχεδίαζαν να καταργήσουν τα μοναστήρια, έχει καταγραφεί ο χώρος με τα τετραγωνικά του, με πλήρη περιγραφή στις διαλεγμένες μονές. Δηλαδή, έχουμε μία μονή η οποία ατύπως καταγράφεται ακόμη και μέχρι το 1833. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Πέρα από όσο μέχρι σήμερα είναι γνωστά στα έγγραφα της εποχής, χρησιμοποιείται και το όνομα Άγιος Νικόλαος, αλλά αυτό πρόκειται για απλή σύγχυση με το Ραγκανά.
Απευθύνθηκε λοιπόν εγγράφος στην κυβέρνηση, η Ρωσική Πρεσβεία, και την υπόθεση λόγω της σημαντικότητά της, αφού ήταν μια από τις μεγάλες προστάτες δυνάμεις, ανέλαβε να χειριστούν ο Υπουργός Εξωτερικών Ιωάννης Πολέτης, ο Παγκόσμιος Πυρώτης, και ο Υπουργός Εκκλησιαστικών Πλαράκης. Το γεγονός ότι ο ναός και η περιοχή του με έκταση μεγαλύτερη από 1,5 στρέμματα προβλεπόταν να γίνει πλανία, χωρίς να το ξεπεράσουν. Δηλαδή, στα πρώτα σχέδια περιλαμβανόταν η κατεδάφιση του και η διαμόρφωση της ευρύτερης περιοχής σε πλανία. Αυτό είναι ίσως και ένα από τα σημαντικότερα αρνητικά γεγονότα που έπρεπε να αποκοπούν στους Βαβαρούς για εκείνη την διακυβέρνηση. Εξαφάνισαν έναν υπέροχο εκκλησιαστικό πλούτο. Εξαφάνισαν περισσότερα από 150 ναΐδρια στην πόλη των Αθηνών. Κάθε αυλή είχε και το εκκλησιάκι. Για τους λόγους γνωστούς που οι παλιότεροι θα έχουν παρακολουθήσει και έχουν αναφέρει. Το γεγονός ότι ο ναός και η περιοχή του λοιπόν προβλέπονταν να γίνει πλατεία ήταν εύκολο να ξεπεραστεί με ένα διάταγμα. Ο Κολέτης λοιπόν εισήγαγε στη Βουλή νομοσχέδιο το Μάρτιο του 1847 για την παραχώρηση της Εκκλησίας στην Αυτοκρατορική Βασιλική Ρωσική Πρεσβεία. Ο Κολέτης μίλαγε για την παραχωρήσεως. Ωστόσο, ο βασιλεύς υπέγραψε διάταγμα περί της εκβάθρων ανεγέρσεως της Εκκλησίας του Νικοδήμου, με το οποίο ενέκρινε την ανέγερση του ναού. Έδινε εντολή να εκδοθεί απαραίτητη άδεια, αλλά δεν γινόταν λόγος για παραχώρηση. Δηλαδή, το 1847, και το λέω έχει σημασία η ημερομηνία, γιατί θα δούμε ότι έχει σημασία σε σχέση με την ανέγερση, μάλλον με την αποκατάσταση του ναού. Τι είχε συμβεί, γιατί ο Όθωνα αντί να παραχωρήσει δωρεάν την Εκκλησία στην Ρωσική Πρεσβεία, απλώς έδινε την άδεια για την ανέγερσή της. Ένα οικονομικό σκάνδαλο πρόλαβε την λαϊκή εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση του Ιωάννη Πολέτη, ο οποίος διέλυσε την Βουλή και προκήρυξε νέες εκλογές. Ταυτοχρόνως, αποδεικνύονταν ότι υπήρχε μείζον οικονομικό ζήτημα, το οποίο έπρεπε να ρυθμιστεί, ενώ έντονη ήταν και η συζήτηση που είχε ανοίξει από τις στήλες των εφημερίδων. Ήταν εποχή που επικρατούσε ένταση με τη Ρωσία και ο Όθωνα προφανώς για να διασκεδάσει τις εντυπώσεις υπέγραψε το διάταγμα του 1847. Εν τω μεταξύ, ο Πολυπάρχος Πολέτης εξήλθε τριαμβευτής από την τολική αναμέτρηση, αλλά έφυγε από τη ζωή στις 31 Αυγούστου του 1847. Η υπόθεση της παραχωρήσεως της Εκκλησίας του Νικόδημου στη Ρωσική Πρεσβεία, την οποία αρχιεριζόταν ο ίδιος, παρέμεινε σε κρεμότητα. Η διάδοχή του στην Πρωθυπουργία με πρώτο τον αρχηγό της Επαναστάσεως Κίτσο Τζαβέλα και όσοι τον διεδέχθησαν, ο Λογοτρώνης, Κουντουριώτης Κανάλης, Πληγεσής, Μαυροποδάτος Βούλγαρης, επηρεασμένοι από τις αιτίες του, απέφυγαν τα επόμενα 13 χρόνια να ξαναφέρουν το θέμα στην επικαιρότητα στη Βουλή. Εν τω μεταξύ, η Ρωσική Πρεσβεία, υπό την καθοδήγηση του Αρχιμανδρίτη Αντωνίνου, ανέθεσε την αποκατάσταση της Εκκλησίας στον Έλληνα αρχιτέκτονα, τότε αντιπροφαγό, τη Λένα του Ανασόπουλου. Φώτιστε τα σύμπαντα τη Αναστάση σου, Κύριε, και ο παράδεισος πάλιν είναι οκτέ, πάσα δε η κτήσης ανέφη. Πατρί και Υιό και Αγίον Πνεύματιν, τους πρώτων Πατέρας, απάντας εφημίσομενας τον αιώνων αμήν. Ως μη θαυμάσομεν ο Θεός αιώνων εκπάτρος γεννηθέντων αμοιητών. Εδώ θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι το σύνολο της Επαναστάσεως, το σύνολο του σχεδίου, όχι
υπεργολαβίες που έγιναν και έγιναν πολλές, δεν ήταν μόνο ένας, ανήκει στον αρχιτέκτονα αυτό, στο μηχανικό μάλλον, το στρατιωτικό μηχανικό, τον Τηλέμαχο. Διότι έχει σημασία, έχει ανοίξει μια πολύ μεγάλη κουβέντα στις εφημερίδες το 1857 για το ποιος έφτιαξε τον ναό, ποιος αποκατέστησε τον ναό, τις τεχνικές λεπτομέρειες. Έχουν σωθεί σπουδαίες, περισπούδαστες τεχνικές εκθέσεις για τον τρόπο με τον οποίο αναγέννηκε ο ναός, ενώ ο ίδιος ο αρχιτέκτος μηχανικός έχω πολλά, μετά υπάρχει καμιά ερώτηση, έχω το σύνολο όσο γράφει πολλά χρόνια αργότερα, 30 χρόνια αργότερα, κάνει ένα απολογισμό της δουλειάς που είχε γίνει στον ναό. Και αξίζει για λόγους τεχνικούς να το δούμε. Μαζί του εργάστηκαν στο σχεδιασμό ο Ρώσος αρχιτέκτονας Ιβάν Στρόμ, ο οποίος στην πραγματικότητα ήταν εντεταλμένος από τη Ρωσία να έρθει για να βοηθήσει στην ανέγερση του ναού. Λειτουργούσε δηλαδή καθαρά για λογαριασμό του Τσάρου και ο γνωστός γαλλικής καταγωγής πολιτικός αρχιτέκτονας Φρανσουά Μπουλανζέ. Οι εργασίες άρχισαν το Δεκέμβριο του 1850 και συνεχίστηκαν ως τον Απρίλιο του 1851. Τότε διεκόπησαν για να εξεταστούν εκ νέου τα πράγματα. Ορίστηκαν οι επιτροπές, έγιναν αυτοψίες και εν τέλει εξεδόθη η άταμα το 1852, με το οποίο επιβάλληκε αρνήτηση εκ βάθρων ανακοινήσεως του ναού να πραγματοποιηθεί επισκευή. Για να δούμε τι εντολή δίνουν στον αρχιτέκτονα. Επαναλαμβάνω, βρισκόμαστε το 1852. Επισκευή ή τη θέλει ενεργηθεί κατά τους όρους της τέχνης, λαμβανομένων των απαιτουμένων μέτρων, όπως το κτίριο μετά την επισκευή αυτού παρέχει όλη τη δυνατή ασφάλεια. Ανέφερε ακόμη το βασιλικό διάταγμα για την επισκευή ότι η επισκευή θέλει ενεργηθεί τηρουμένων εντελώς του αρχιτεκτονικού ρυθμού του κτηρίου. Πρόκειται για ένα πρωτοποριακό νομοθέτημα, αφού φρόντισε να διασώσει το ύφος και το χαρακτήρα ενός εκκλησιαστικού μνημείου. Στα πρώτα ποιο μνημείο όμως έγινε η αποκατάσταση. Δηλαδή, ποιος ήταν ο ναός που είχε υπόψη του και ο Αντωνίνος και ο ιερέας, αλλά και ο αρχιτέκτονας. Μας το λέει ο αρχιτέκτονας και θα το διαβάσουμε σε ένα ανέκδοτο κείμενό του, το οποίο έχει γραφτεί, όπως προείπα, το 1886. Γράφει λοιπόν ο αρχιτέκτονας, ο μηχανικός. Ο ναός του οικοδήμου είναι αριστούργημα του ελληνικού βυζαντινού ρυθμού, οικοδομηθής κατά απομίμηση του ναού της Αγίας Σοφίας και είναι η μεγαλύτερα και ωραιότερα πασών των Αθήνες αρχαίων εκκλησιών και παριστά παντέλειων και χονσών, όπερ η βυζαντινή αρχιτεκτονική παρήγαγε κατά εκείνη την εποχή. Να λοιπόν, ότι το πρώτο που είχαν μπροστά τους ήταν η Αγία Σοφιά και αυτό από το στόμα του ανθρώπου που έκανε όλη τη δουλειά. Μετά από διακοπή 11 μηνών και για τεχνικούς λόγους, οι εργασίες συνεχίστηκαν τον Απρίλιο του 1852 και ολοκληρώθηκαν το 1855, στα τέλη του 1855. Το μνημείο επιχειρήθηκε να κατασταθεί στην παλαιά του μορφή, πέστη ωστόσο προς τα φυσικό και αλλοιώσεις. Αντικαταστάθηκε το παλαιό Ευθυνοτέμπλο με νέο Παπουσιδό και ισόθηκε το βυζαντινής μορφής Καμπαναδιό, που και αυτό περιτρέχει νεότερη φυσικά κουφική ζωφόρος απομίμηση εκείνης της Εκκλησίας. Ήταν τόσο σημαντικό το έργο που προκαλούσε το έντονο ενδιαφέρον, ώστε οι συνήθως φιδωλές ενδέξεις εφημερίδες της εποχής βρήκαν πληροφοριών, κρίσεων και επικρίσεων. Όπως συνέβη το 1854, όταν ανηγέθηκε το περιτέχνο προγνωστάσιο. Πολλοί υποστήριξαν την τοποθέτησή του στην πρόσωψη του λαού αφαιρούσε στοιχεία από την ενότητα και την αρμονία της υποδομής του. Ότι μίκρινε ακόμη περισσότερο την πλατεία που χρειαζόταν για τις άμαξες και το πλήθος του συγκεντρωνόταν στις εορτές. Κατηγορήθηκε μάλιστα και αντίκος, γιατί κατηγορήσαν τον Μπουλανζέ αντί να πάμε στον μηχανικό. Κατηγορήθηκε τον Μπουλανζέ ότι οι παίκτες της εξαίρετης επιθυμίες χρησιμοποιούσαν χαρακτηριστικά την παροιμία. Θέλοντας του βράχου και μη θέλοντας του βράχου, φόρεσε και σε Χριστιανού κόκκινα αποδήματα. Αυτό είναι δημοσιευμένο σε εφημερίδα. Και εδώ θα ήθελα επίσης να αναφέρω ένα δημοσίευμα εφημερίδας, το οποίο κατά τη γνώμη μου
είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το 1857, δηλαδή 2 χρόνια μόλις μετά την ανακαίνιση, η εφημερίδα συνεχίζει την πολεμική, η οποία είχε και στοιχεία πολιτικής και αρχίζουν και κατηγορούν πάλι τους μηχανικούς και τους αρχιτέκτονες και όσους εργάστηκαν για την Εκκλησία, αλλά λένε ότι την Εκκλησία την αποκατέστησε ο Μπουλαντζέ. Τότε έρχεται στη δημοσιότητα ένα έγγραφο, υπογεγραμμένο από τον Αρχιμανδρίτη Αντωνίνο. Δημοσιεύεται στον τύπο, όπου λέει: ο υποφαινόμενος ομολογώ ότι ο υποφαινόμενος εννοώντας ο Αντωνίνος, ότι ο αξιωματικός του μηχανικού της Ελλάδος, κύριος Τηλέμαχος Βασόπουλος, υπότης κτλ., κατά πρόσθεσή μου επιχειρήσει το έτη 1851 έγκριση και δίκη της αρχαίας Βυζαντινής Εκκλησίας και βάση περιπτώσει για να μην σας κουράζω, εν ολίγης, ο Αντωνίνος έχει δώσει ένα πιστοποιητικό που μας δίνει να καταλάβουμε ότι εκείνος ο οποίος έκανε το έργο είναι ο Τηλέμαχος Βλασόπουλος. Βέβαια, εδώ είμαστε και το θέμα του κόστους, όπως πάντα στην Ελλάδα, όταν κάτι θέλετε να κατηγορήσουν απευθείας, ό,τι έργο γίνεται, έχει μεγάλο κόστος. Εδώ λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλά δημοσιεύματα, δεν θα αναφερθώ ιδιαίτερα σε αυτά. Οι κατηγορίες βέβαια επεκτείνονται και στο ναό, ότι είχε κατασταθεί από ανθρώπους που δεν γνώριζαν την ιστορία της βυζαντινής τέχνης, αλλού δε της στοιχειώδους αρχιτεκτονικής ευρυθμίας. Δεν έδειξαν βεβαίως και τα σχετικά σενάρια, όπως ότι οι Ρώσοι ανοίγουν το χρονομοστάσιο εκεί για ενδιαφέροντα τους δυτικούς που συνήθισαν την ανέγερση του χρονομοστασίου των εκκλησιών πίσω από το βήμα. Βεβαίως, ανήκος δέχεται ένα πειρά, ο μηχανικός, ο οποίος είχε ασχοληθεί, μάλλον ο αρχιτέκτονας του Μπουλαντζέ, ο οποίος είχε ασχοληθεί μόνο με την διακόσμηση της εκκλησίας και ως εργολάβος με την κατασκευή του ποδονοστασίου και τη στώση του εδάφους του ναού. Κύριος παράγωνα μέγεθος του ναού λοιπόν ήταν ο Βλασόπουλος, ο οποίος είχε φροντίσει να δικαιολογήσει τις επιλογές του. Όπως ότι τα λιτά κοσμήματα των Μαχμάρων που χρησιμοποίησε ήταν αντίγραφα διαφόρων τεμαχίων που είχαν βρεθεί κατά τη διάρκεια των εργασιών και σε άλλες βυζαντινές εκκλησίες. Επίσης, το ίδιο ίσχυε για τις ιδέες κυκλίδες και την κατασκευή των θυρών. Όσο για τη θέση του ποδονοστασίου, υποστήριξε πως δεν υπήρχε άλλη θέση, αφού δεν μπορούσε να τοποθετηθεί επί της Εκκλησίας ούτε να προσωποποιηθεί στα βαριά της. Εξάλλου, ο ίδιος ο μηχανικός είχε λάβει υπόψη την τετρασιαίτητη έκθεση, την οποία είχαν υπογράψει το 1847 μεταξύ άλλων ο διευθυντής του μηχανικού Σμόλενς και ο διευθυντής του Πολυτεχνικού Σχολείου και αρχιτέκτον έφορος των Αρχαιοτήτων Λίσανδρος Καρταζόνου. Εδώ θα πρέπει να σταθούμε. Θα πρέπει να σταθούμε γιατί δεν ξεκίνησε τις εργασίες. Ζητήθηκε η επίσημη γνώμη και συνιστήθηκε μια επιτροπή ή αναξιότατη με επικεφαλής τον Λίσανδρο Καρταζόνου. Η επιτροπή αυτή τι είχε προτείνει εν τέλει, να καταλαβαίνετε τα πάντα. Να γίνει ίσωμα και να χτιστεί ένα ναό σαν την αρχή. Αυτοί όμως οι οποίοι ανέλαβαν την εργασία προτίμησαν τη δύσκολη οδό. Προτίμησαν να επιχειρήσουν τον ναό, να επαναφέρουν τον ναό στην αρχική του μορφή. Γι' αυτό τον λόγο θα πρέπει σε αυτούς τους ανθρώπους να τους μνημονεύουμε με ιερότητα. Ο ναός επισήμως εγκαινιάστηκε στις 5 Δεκεμβρίου του 1855 και αφιερώθηκε στο γνωστό στην Αγία Τριάδα, αφού προηγουμένως και με ιδιαίτερο διάταγμα τακτοποιήθηκε η πολεοδομική εκκρεμότητα που υπήρχε. Η όλη δαπάνη που την κάλυψε η Ρωσία υπολογίζεται διαγραφή σε 14.955 δραχμές της εποχής εκείνης. Στη διάρκεια των εργασιών της συσκευής, όπως γράφει αναλυτικά ο Αρχιμανδρίτης Αντωνίνος, ανακαλύφθηκε κάτω από το βάθος της εκκλησίας και σε βάθος 5 μέτρων καλυμμένη δεξαμενή, ενταγμένη στο περίφημο αρχαίο Ισιστράτιο Ιναγωγείο. Από την δεξαμενή αυτή εξυπηρετεί το κεντρολιτρό της οδού Ναβάρου Νικοδήμου, στο οποίο έχουμε αναφερθεί παλαιότερα εκτενώς. Εδώ λοιπόν να δούμε λιγάκι και τι συμβαίνει με τις περίφημες κατακόμβες. Η πραγματικότητα είναι ήδη διαπιστωμένη από τον 17ο αιώνα, όπου υπάρχει μελέτη και χαρτογράφηση διεθνώς προστιευμένη από πάρα πολύ κοινή. Εξάλλου, όταν γίνονται όλα αυτά και ανασκάπτει η Εκκλησία, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ζουν, δημοσιεύουν σχέδια, κάνουν αφηγήσεις, έχουμε και στον ύπο ακόμα πολύ ενδιαφέρουσες δημοσιεύσεις. Αλλά έχουμε και τον Καγκούρου, έχουμε το θεματοφύλακα της Ανατολικής Ιστορίας, που
οποίος φροντίζει να καταλάβει τα πάντα και να δημοσιεύσει μάλιστα σχέδια, ό,τι από οτιδήποτε ανακάλυψε κάτω. Άρα αυτά υπάρχουν. Το λέω αυτό για να δούμε οι εντυπώσεις περί περίεργων μυστηρίων υπογείων. Το πισή στράτο. Έχουμε τρεις κλάδους. Ο ένας κλάδος έρχεται το κολονάκι και έρχεται απευθείας σε εμάς εδώ. Ο άλλος κλάδος που φεύγει από εδώ και συνδέεται με τον εθνικό κήπο και τα νομαλικά Κανανία, ορισμένα εκ των οποίων έχουν αποκαλυφθεί. Και ο άλλος κλάδος, ο οποίος κατέβαινε και πήγαινε στο λουτρό, το μικρό λουτρό που ακούσατε, το μικρό εθνικό λουτρό, είναι αυτό που δυστυχώς καταστράφηκε το 1888 και ήταν μέσα στον χώρο της Αρχιεπισκοπής. Εκεί ήταν ένα θαυμάσιο λουτρό, το οποίο τα αρχεία βρίσκονται στο Σύλλογο των Αθηναίων. Άρα, ο ευλογημένος εκείνος άνθρωπος, ο Αντωνίνος, βρήκε, έπεσε πάνω στη φλέβα αυτή που πράγμα και κόφηκε να το αντιμετωπίσει και το αντιμετώπισε μάλλον με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Επειδή είναι από τον παλαιότερο υπογραφικό διάκοσμο, ο οποίος σωζόταν ακέδος μέχρι την Επανάσταση του 21, ελάχιστα είχαν απομείνει, η νέα γεωγράφηση έγινε από τον Λούντβιγκ Τιρς, ο σπουδαίο Γερμανό φιλέλληνα του περίπου δίκτυου. Αξίζει να αναφερθεί προς την δικογραφία του Αποστόλου Παύλου, ο καλλιτέχνης έδωσε τα χαρακτηριστικά του βασιλέως Όφωνος. Από τα κυνήγια της Εκκλησίας αξίζει επίσης να αναφερθεί η Πολιτική Εκκλησία και πολλά αγώνα τα οποία είναι καταληγμένα στις εντές της εποχής, ενώ όταν γινόταν η ανασκαφή του μεγάλου στη γωνία του Μπουρουσάκη, αποκαλύφθηκε το νεκροταφείο της παλιάς μονής και παραπέμπω επίσης σε δεκάδες έγκυρα δημοσιεύματα για να μην σπαταλώ τον πολύτιμο χρόνο σας. Να θυμηθώ μόνο στο τέλος να πω ότι ο κ. άνοιξε την πλατεία για να έχει όψη, να σωθεί η όψη του ναού και της Θεοφόρου Αμαλίας. Εν τέλει, η οριστική παραχώρηση όπως προανέφερα πραγματοποιήθηκε μόλις το 1861. Βέβαια, αξίζει τον κόπο κανείς να δει τα πρακτικά της Βουλής. Εκεί γίνεται συζήτηση ευρυτάτη για το θέμα του ναού. Παραπέμπω λοιπόν εκεί όπου θέλουν να μελετήσουν ακόμα περισσότερο, διότι αξίζει τον κόπο. Βέβαια, δεν είπαμε πολλά για τον άνθρωπο ο οποίος φρόντισε τον ιερομόναχο και γιο ιερέα Αντωνίνο. Είναι μια μορφή στην οποία οφείλουμε πάρα και οφείλει πολλά υπόλοιπα και πρέπει να αποκαταστήσουμε στο μέγεθος που χρειάζεται την μνήμη του ότι τη διαβάζω στο διαδίκτυο ακόμα και τον χρόνο θανάτου του να τον αναφέρουν λαθασμένα. Ήρθε στην Ελλάδα τη δεκαετία του 1850 και επί μία τετραετία έκαναν ανασκαφές, κατέγραφε φωτογραφές από κάτι από τα μοσαϊκά και το πρωταφείο του παλιού μοναστηριού για να εκδώσει εν τέλει μια ειδική μονογραφία. Υπήρξε μια από τις σημαντικότερες φυσιογνωμίες της Ρωσικής Εκκλησίας κατά τον 19ο αιώνα. Ήταν θερμός φιλέλλην και αξιοθαύμαστος φιλατίνεος και παρέμεινε στην Ελλάδα μέχρι το 1860. Πριν ολοκληρώσω όμως τη σημερινή μας ομιλία, θα ήθελα να πω για να ευλογήσουμε τα γένια μας. Πατέρα συνέσει ότι εάν ανοίχθηκε ο χώρος μπροστά, αν ανοίχθηκε μπροστά, υπήρχε το μέγαρο Σταθάτου. Θα το έχετε δει σε παλιές φωτογραφίες. Στην πρόσωψη της Θεοφόρου Αμαλίας έκοβε την εικόνα του ναού, την όψη του, την έκοβε το μέγαρο, το δεύτερο μέγαρο Σταθάτου. Υπάρχει και το άλλο της Βασιλικής Σοφίας. Υπήρχε λοιπόν το μέγαρο Σταθάτου, το οποίο κατεδαφίστηκε και όταν κατεδαφίστηκε το Δημήτριο Σκουζέτε τα Αθηναϊκά, όποιος θα έχει κοιτάξει το 1957, αρχίζει έναν αγώνα δρόμο να μην ξαναχτιστεί. Το είχε βάλει μια εταιρεία πετρελοειδών το υπόβαθρο για να χτίσει ένα μέγαρο. Γιατί να παραμείνει η όψη του ναού στην Θεοφόρου Αμαλίας ανοιχτή, να την απολαμβάνει ο κόσμος. Οφείλουμε λοιπόν να μνημονεύσουμε και τον Δημήτρη Σκουζέ. Υπάρχει βέβαια και θαυμάσιο δημοσίευμα σε όλες τις εφημερίδες. Θυμάμαι ένα που υπάρχει στο βήμα, μιλάω για το 1957. Προσπάθησα με αυτά τα λίγα λόγια να σας περιγράψω την ομορφιά που κρύβει αυτό το μνημείο μέσα του. Μια ομορφιά που οι νεότεροι ιερείς έχουν φέρει να ξαναζήσουμε. Μας καλούν να ξαναζήσουμε την ομορφιά της Αθήνας. Μας καλούν να ξαναδούμε τα πράγματα από την αρχή. Και πριν φύγουμε, νομίζω ότι πρέπει να πράξουμε το καθήκον μας. Ήδη της αυτονόητης θεωρώντας το παγκάρι, σημαντικότερη ίσως είναι η ευγνωμοσύνη που οφείλουμε και σε εσάς, πατέρα συνέση, για τη συνολική προσφορά σας, όχι μόνο στον ναό,
αλλά και την ευγνωμοσύνη μας σε όλους όσοι και όσες φρόντισαν να διασώσουν το σπουδαίο αυτό μνημείο για την ελληνική πρωτεύουσα. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, διότι μας ταξιδέψατε μέσα στο χωροχρόνο, θα λέγαμε, όχι μόνο στους αιώνες, αλλά και πήραμε και μια γεύση του πώς ήταν παλιότερα και η Αθήνα και ο λαός και τα Πέλεξ. Ξέρετε, είναι τόσο σημαντική η ιστορία, αλλά και το σημείο που βρίσκεται ο ναός. Μάλιστα, να σημειώσω παραδειγμόντως πριν ξέχασα ότι το 2025, που θα γιορτάσουμε τα 1000 χρόνια, συμπίπτουν και με τα 175 χρόνια από τη νέα σελίδα του ναού, από την έλευση του πατρός Αντωνίνου Κακούστη, που ξεκινάει πλέον το να τελούνται οι θείες λειτουργίες και ακολουθίες στην εκκλησιαστική σλαβωνική γλώσσα. Η εκκλησιαστική σλαβωνική γλώσσα είναι όπως είναι τα δικά μας, τα αρχαία ελληνικά που χρησιμοποιούμε στη λειτουργική μας γλώσσα, είναι κοινή για όλους τους σλαβικούς λαούς, για τους Ρώσους, τους Ουκρανούς, τους Σέρβους, τους Σέρβους, τους Πολωνούς, τους Βούλγαρους. Όλοι οι σλαβικοί λοιπόν λαοί έχουν ως πρώτη, ήταν πρώτη του Κυρίου και Μεθοδίου, μετά την Κλαγολίτικη, και έτσι έχουμε την εξέλιξή της στην εκκλησιαστική σλαβωνική γλώσσα. Θα θέλαμε να σας επισημάνουμε κιόλας με τον κύριο Σκιαδά, το είπαμε, αυτά τα οποία βλέπετε στους τοίχους. Την προηγούμενη εβδομάδα τελειώσαμε με τον κύριο Μαμαλούκο, με τον κύριο Σταύρο Μαμαλούκο, το γιο του τον Βασίλη και την κυρία Νατάσα, την πρώτη αρχιτεκτονική αποτύπωση του ναού και του καπαναριού, και ταυτόχρονα και ο σπηλαιολόγος μας, ο Πάνος ο Δευτερέρος, που ανακαλύπτει την υπόγεια Αθήνα, ξεκινάει την καταγραφή και θα σκανάρει και θα δούμε και το υπόλοιπο υπόγειο, υπόλοιπο του Πισιστρατείου Υδραγωγείου και το υπόλοιπο των Ρωμαϊκών Λουτρών. Μάλιστα από αυτή την πλευρά είχαμε ένα μικρό, θυμάστε στο ιερό του Αγίου Νικοδήμου, ένα μικρό δείγμα από ένα ψηφιδωτό, ανοίχθηκε και άλλο και είναι λίγο μεγαλύτερο, το διπλάσιο. Ελπίζουμε να προχωρήσουμε και θα ανακαλύψουμε και άλλα τα οποία θα έχουμε τη χαρά να τα πούμε και πάλι στο μέλλον με τα νέα δεδομένα, το τι βρίσκεται κάτω από εμάς. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που είστε απόψε εδώ. Εμείς θέλουμε να σας βλέπουμε, όχι μόνο όταν έχετε ο κύριος Σκιαδάς, αλλά και άλλες φορές, μαζί με τον κύριο Σκιαδά. Έτσι λοιπόν ο επόμενος εσπερινός της κατακόμβες είναι το Σάββατο 20 Ιανουαρίου, όπου θα έχουμε μαζί μας την κυρία Στροφή Πουλημένη, αρχαιολόγο και καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Αθηνών της Θεολογικής Σχολής. Να δώσουμε ένα μικρό αναπτυστικό. Ο Αντιπρόεδρος του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου, ο κ. Ιγνατιάδης, ο γιατρός μας, να σας δώσει ένα βιβλίο από τον ναό, όπου το έχει γράψει ο πατήρ Τιμόθεος Σακάς, που ήταν εδώ από το 1964 μέχρι το 2008, 9, περισσότερα από 40 χρόνια, και μία μικρή κούβα που βγάλαμε για τα 1000 χρόνια του ναού. Για να πάντοτε να έχετε μπροστά σας το καμάρι αυτό του κέντρου των Αστέρων. Και για τους συνέντες θα βάζουμε ένα στόχο. Αυτός το στόχο. Δεξιά βγαίνοντας το πατέρι προς την Φιλελλήνο Διωτάμου. Δείτε τους και θα γίνει ομιλία στο Σύλλογο των Αθηναίων το Φλεβάρι για αυτούς τους τάφους. Είναι κουντεβίδο. Δείτε.